Ο σκοπός για τον οποίο δημιουργήσαμε αυτό το βίντεο είναι για να περιγράψουμε 4 βασικές λειτουργίες της φωτογραφικής μηχανής. Η πρώτη λειτουργία που θα παρουσιάσουμε είναι η Focal Zoom. Το αποτέλεσμα αυτής της λειτουργίας είναι μια φωτογραφία, η οποία είναι εστιασμένη στο κέντρο της εικόνας, ενώ οι υπόλοιποι είναι θολοί και μοιάζει σαν να κινείται προς το κέντρο. Τα βήματα είναι πολύ απλά. Καταρχήν, για ένα καλύτερο αποτέλεσμα, προτείνουμε να χρησιμοποιήσετε ένα τρίποδο ή να την τοποθετήσετε σε ένα σταθερό σημείο, όπως ένα τραπέζι. Στη συνέχεια, εστιάζετε στο αντικείμενο που θέλετε, έχοντας πάντα στο κέντρο το σημείο που θέλετε να βγει καθαρό. Έπειτα, πατάτε το κουμπί για να βγάλετε φωτογραφία, ενώ ταυτόχρονα ζουμάρετε με το φακό απότομα. Τη λειτουργία αυτή είναι εφικτό να τη βρείτε στα περισσότερα προγράμματα επεξεργασίας εικόνων με την ονομασία Focal Zoom και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Η επόμενη λειτουργία που θα περιγράψουμε είναι η λειτουργία μάκρο. Η λειτουργία αυτή χρησιμοποιείται όταν θέλουμε να τραβήξουμε αντικείμενα από πολύ μικρή απόσταση με το φόντο να είναι θολό. Για να το επιτύχουμε αυτό, επιλέγουμε την ανάλογη λειτουργία που στη φωτογραφική μηχανή συμβολίζεται με ένα λουλούδι. Σας συμβουλεύουμε και πάλι να χρησιμοποιήσετε ένα τρίποδο ή να τοποθετήσετε τη φωτογραφική μηχανή σε ένα σταθερό σημείο. Στη συνέχεια, πηγαίνετε πολύ κοντά στο αντικείμενο ή κάνετε πολύ zoom. Μόλις έχετε εστιάσει και είστε έτοιμοι, βγάζετε τη φωτογραφία και έχετε αυτό το αποτέλεσμα. Η τρίτη λειτουργία είναι το light painting. Όπως προδίδει και το όνομα, είναι σαν να ζωγραφίζεις τον αέρα με το φως. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι απλούς φακούς φωτός, μερικούς φύλους και το απόλυτο σκοτάδι. Το light painting απαιτεί ιδιαίτερες ρυθμίσεις διαφράγματος, ταχύτητας και ISO για να επιτευχθεί το αποτέλεσμα. Αρχικά το διάφραγμα θα πρέπει να είναι μεταξύ f/8 και f/32, η ταχύτητα μεταξύ 11 και 30 δευτερολέπτων και το ISO 100 ή 200. Αφού έχουν μπει όλα στη θέση τους, ειδοποιούμε τους βοηθούς μας να ξεκινήσουν να κάνουν σχέδια στον αέρα με το φως στραμμένο προς το φακό. Ανάλογα με την ταχύτητα που έχουμε θέσει, μπορούν να κάνουν τα σχέδια. Αν έχετε ακολουθήσει σωστά τα βήματα, θα έχετε μια πρωτότυπη φωτογραφία. Ένας ακόμα τρόπος να επιτύχουμε μια πρωτότυπη φωτογραφία είναι να τραβήξουμε ένα αντικείμενο το οποίο κινείται και να δείξουμε αυτή την κίνηση βγάζοντάς το θολό. Για να το επιτύχουμε αυτό, πρέπει πρώτα απ' όλα να έχουμε οπωσδήποτε ένα τρίποδο ή ένα σταθερό αντικείμενο για να τοποθετήσουμε τη φωτογραφική μηχανή, γιατί αλλιώς δεν θα έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Στη συνέχεια ρυθμίζουμε την ταχύτητα σε 4 δευτερόλεπτα ή 6, το ISO ανάλογα με τη φωτεινότητα που υπάρχει στο περιβάλλον και τοποθετούμε ένα μέτριο διάφραγμα f/11 ή f/8. Αφού κάνουμε τις κατάλληλες ρυθμίσεις, τοποθετούμε στο κάδρο το τοπίο ή το αντικείμενο που θέλουμε να τραβήξουμε και πατάμε το κουμπί για να βγάλουμε τη φωτογραφία. Είναι απαραίτητο μέσα στα δευτερόλεπτα που τραβάμε τη φωτογραφία να μην κουνηθεί καθόλου η φωτογραφική μηχανή. Ένα παράδειγμα μιας τέτοιας φωτογραφίας είναι τα αυτοκίνητα που κινούνται στο δρόμο. Ο σκοπός για τον οποίο δημιουργήσαμε αυτό το βίντεο είναι για να περιγράψουμε 4 βασικές λειτουργίες της φωτογραφικής μηχανής.